ότι ο χριστιανισμός είναι αγάπη, είναι συγχώρεση, είναι το να θυσιάζεσαι για το καλό του συνανθρώπου σου. Δεν θεωρώ αυτό που σου είπα και πριν, δηλαδή ότι υπάρχει πάρα πολύ μεγάλη λεπτομέρεια στο πώς έχει φτιαχτεί και στηριχθεί ο οργανισμός της Εκκλησίας, η οποία γενικά οργανωμένη θρησκεία παγκοσμίως είναι βυθισμένη στη διαπλοκή, εντάξει, και έχει και εμπλέκεται πολλές φορές στα πολιτικά δρόμενα της εκάστοτε χώρας. Λοιπόν, άρα είναι άλλο κομμάτι η πίστη και το τι σε εμπνέει από αυτό, και είναι άλλο κομμάτι το πώς η οργανωμένη θρησκεία και με το πώς επηρεάζει το δόγμα θέλει να κρατήσει τους αρμούς εξουσίας. Και λέω παρεμπιπτόντως ότι χρειάζεται διαχωρισμός κράτους και εκκλησίας με απόλυτο σεβασμό στον θεσμό της Εκκλησίας, αλλά πρέπει να είμαστε μια κοσμική δημοκρατία. Άλλο το ένα, άλλο το άλλο. Αυτό μπορείς να το πεις κάλλιστα και ως χριστιανός.